Να περάσουμε στις καλεσμένες μας. Σήμερα έχουμε 3 κυρίες εδώ. Έχουμε τη Μαρίνα Ζέρβα που είναι ΜΕΑ, τη Χριστίνα Κοψιδά και τη Ξανθή Σπύρου. Καλησπέρα, καλώς ήλθατε και οι 3. Θα έλεγα να μιλήσουμε στον ελληνικό. Με τη Μαρίνα άλλωστε είμαστε φίλες, οπότε να είναι σε λίγο πιο φιλικό και οικείο τόνο η κουβέντα. Δεν θα μπορούσα άλλωστε να μιλήσω και στον πληθυντικό με την Μαρίνα, θα μου επιτρέψετε και εσείς. Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο για την ομάδα στήριξης μητρικού θυλασμού και μητρότητας. Μαρίνα, να ξεκινήσω από τις κυρίες. Για αυτή την ομάδα που έχει δημιουργηθεί, και θα ήθελα να μου πείτε εσείς, να ξεκινήσω Χριστίνα από εσένα, τι ακριβώς είναι αυτή η ομάδα, τι προσφέρει, τι μπορεί να βοηθήσει κάποια κυρία. Η ομάδα στήριξης μητρικού θυλασμού και μητρότητας έχει συσταθεί στο Facebook και λειτουργεί. Είναι ουσιαστικά ομάδα στήριξης και βασίζεται στην από μητέρα προς μητέρα ενημέρωση. Δηλαδή είμαστε μητέρες έμπειρες στο θυλασμό που έχουμε περάσει αυτό το στάδιο και προσπαθούμε να παίξουμε το ρόλο που παίζαν παλιά οι γιαγιάδες, η γειτονιά, η οικογένεια που υπήρχαν θυλάσσους, να στηρίξουμε και να πληροφορήσουμε τις νέες μητέρες μεταξύ μας. Πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα, Ξανθή? Ξεκίνησε από την ανάγκη. Ψάχναμε βοήθεια όταν εγώ που ξεκίνησα δειλά-δειλά την ομάδα. Ξεκίνησα να ψάχνω να βρω πληροφορίες για το θυλασμό στο ίντερνετ, πώς για κάποια προβλήματα που αντιμετώπιζα. Υπήρχε μια ήδη συσταμένη ομάδα στην Αθήνα. Σιγά σιγά όμως αυτό δεν κάλυπτε τις ανάγκες κάθε πόλης, οπότε αναγκαστήκαμε οι μαμάδες να φτιάξουμε μια ομάδα σε κάθε πόλη. Πέρα από αυτό, μετά συγκεντρωθήκαμε περίπου 29 πόλεις πέρυσι. Οι διαχειρίστρες σε κάθε πόλη είναι περίπου 2 με 3 άτομα. Έχουμε ένα κοινό σκοπό όλες μαζί, μιλάμε η μία με την άλλη, βοηθάμε τα μέλη. Η δική μας η ομάδα αυτή τη στιγμή είναι γύρω στους 6 μήνες, μετράει περίπου 330 μέλη. Οπότε έχετε κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά, από ό,τι φαίνεται, τουλάχιστον από τη συμμετοχή. Μακάρι να συνεχίσει έτσι. Θέλουμε τη συμμετοχή από τις μαμάδες, θέλουμε να μας κάνουν ερωτήσεις, να απαντάμε, να υπάρχει ενέργεια. Γιατί πλέον ο θυλασμός έχει χαθεί κάπου. Η αλήθεια είναι ότι τουλάχιστον από ό,τι γνωρίζω εγώ στο δικό μου το περιβάλλον, πάρα πολλές είναι οι γυναίκες που δεν καταφέρνουν τελικά να θυλάσσουν τα παιδιά τους. Όχι ότι δεν θέλουν, δεν τα καταφέρνουν βεβαίως. Σε αυτό θα μου απαντήσει η Μαρίνα όμως. Γιατί, Μαρίνα, για ποιο λόγο πολλές γυναίκες δεν καταφέρνουν να θυλάσσουν τα παιδιά τους τελικά? Εδώ έχουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα που ξεκινάει από πάρα πολύ ψηλά. Ξεκινάει από το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Δυστυχώς υπάρχει μια ομάδα από το Εθνικό Σύστημα που έχει συσταθεί από παιδιάτρους και από νεογνωλόγους που θέλουν να προχωρήσουν τον μητρικό θυλασμό και στην Ελλάδα, να τον κάνουν να έχει τα μεγάλα ποσοστά όπως είχε πολύ παλιά, πριν από 15-17 χρόνια. Το πρόβλημα είναι ότι όλα αυτά δεν έχουν μπει σε νομοσχέδιο. Πρέπει δηλαδή να ψηφιστούν έτσι όλες αυτές οι πρακτικές ώστε να βοηθηθούν τα κορίτσια. Το πρώτο βήμα που έκανε το Υπουργείο ήταν μόνο να κάνει την άδεια μητρότητας, που δεν ξεκίνησε σαν άδεια μητρότητας, ξεκίνησε σαν άδεια θυλασμού και στη συνέχεια όλα τα ασφαλιστικά ταμεία την έχουν γράψει σαν άδεια μητρότητας, που είναι στην ουσία άδεια θυλασμού αυτή. Και ενώ ξεκίνησαν πάρα πολύ καλά πολύ παλιά, τώρα δυστυχώς δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Γιατί έχουμε φύγει από τη φύση μας. Ενώ είμαστε ένα πολύ έξυπνο, πολύ προηγμένο θυλαστικό η γυναίκα, η μητέρα, και όμως έχουμε φύγει πέρα από τη φύση μας. Και ό,τι πιο φυσικό το βλέπουμε τώρα αφύσικο. Έχει να κάνει και με το γεγονός δηλαδή ότι η γυναίκα θα πρέπει να επιστρέψει στη δουλειά της πολύ πιο γρήγορα. Παλιότερα δεν δούλευε και τόσο. Συνήθως οι γυναίκες έμεναν στο σπίτι. Παλιότερα δεν δούλευε. Οπότε αναγκαστικά θα διακόψουν το θυλασμό πολύ νωρίς. Θα διακόψουν πολύ νωρίς τον θυλασμό και για τους οικονομικούς λόγους, γιατί η γυναίκα πλέον βγαίνει έξω, βγαίνει στο επάγγελμα και δεν μπορεί. Δεν το έχει κατά νου. Κατά δεύτερον λόγο είναι ότι έχουμε ξεφύγει από αυτή τη φυσική, την οικογενειακή, την φυσική συνέχεια μετά τον τοκετό. Η φυσική συνέχεια μετά τον τοκετό είναι η μάνα να πάρει το μωρό, να το βάλει στην αγκαλιά και να θυλάσει. Πλέον δεν υπάρχει αυτό το πρότυπο. Δεν το βλέπουμε. Οπότε οι καινούργιες γενιές δεν θυλάζουν πλέον. Από την άλλη μεριά είναι και οι επαγγελματίες υγείας. Φταίμε δηλαδή και εμείς κατά μεγάλο ποσοστό. Δεν θέλω να βγάλω δηλαδή, και εγώ
προσωπικά τη θέση μου απ' έξω, δεν βοηθάμε όσο πρέπει τα κορίτσια, γιατί απλούστατα δεν έχουμε ενωθεί όλοι μαζί για να αυξήσουμε πάλι τον μητρικό θυλασμό στην Ελλάδα. Το κακό ποιο είναι? Ότι ενώ την πρώτη εβδομάδα ξεκινάνε οι 85% γυναίκες αποκλειστικά να θυλάζουν, τη δεύτερη εβδομάδα αυτό το ποσοστό πέφτει στο 54%, μετά από 3 μήνες πέφτει στο 10% και φτάνουμε να έχουμε ούτε 1% θυλάζωση σε όλη την Ελλάδα. Είναι τόσο μεγάλη διαφορά η μείωση? Είναι τόσο μεγάλη διαφορά. Αυτό τι σημαίνει? Ότι τα κορίτσια, οι μανούλες, βρίσκουν πάρα πολλά προβλήματα στη διαδρομή και δεν ξέρουν ποιος να τους τα λύσει. Γιατί δεν έχουμε, εγώ ρίχνω το σφάλμα πιο πολύ πάνω σε εμάς, τους επαγγελματίες υγείας, γιατί δεν έχουμε μία κοινή πρακτική όλοι μας. Άλλο θα τους πει ο ένας, άλλο θα τους πει ο άλλος. Έχουμε κολλήσει και σε πολλά αμερικάνικα πρότυπα με την ανάπτυξη των παιδιών. Δεν μεγάλωσε το παιδί, δεν είναι τόσο παχύ, δεν έχει πάρει αυτό το ύψος, δεν έχει αναπτυχθεί τόσο. Όλα αυτά τις κάνουν να νιώθουν πολύ μεγαλύτερη ανασφάλεια. Χριστίνα, πόσο δύσκολο είναι να θυλάζει μια μητέρα το παιδί της? Για κάποιες γυναίκες μπορεί να είναι πάρα πολύ εύκολο, πολύ απλό, να μην αντιμετωπίσουν ποτέ πρόβλημα. Για κάποιες μπορεί να είναι αρκετά δύσκολο και για ψυχολογικούς λόγους, αλλά και οργανικούς λόγους. Δηλαδή γυναίκες που δυσκολεύονται να βάλουν στο στήθος το παιδί, γιατί ίσως θεωρούν ότι δεν έχουν καλή θηλή, δεν είναι εξοικειωμένες με την εικόνα. Βασικά είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα, γιατί παλιότερα η εικόνα από μια θυλάζουσα μαμά υπήρχε παντού. Τώρα πλέον δεν υπάρχει. Ακόμα διαφημίσεις σε τηλεόραση παντού είναι μωρά με μπιμπερό. Τελευταία λίγο υπάρχουν κάποια σποτάκια για το θυλασμό. Λοιπόν, οπότε και η γυναίκα δεν ξέρει καν πώς θα διαχειριστεί το νεογέννητο να το βάλει στο στήθος. Λοιπόν, με αυτό δημιουργεί κάποια προβλήματα μετά, να έχουν πετρώματα, να μην μπορεί το μωρό να θυλάσει, να μην μπορεί να πιάσει καλά. Εάν τύχει και είναι, ας πούμε, την περίοδο που είναι στο νοσοκομείο και έχουν βοήθεια από το μευτικό προσωπικό κλπ, είναι καλός. Εάν τους τύχει όμως στο σπίτι, που δεν έχουν από κανένα βοήθεια και στήριξη, εκεί πέρα αρχίζουν τα προβλήματα, αρχίζουν μαστίτιδες. Δηλαδή μια γυναίκα μπορεί να ταλαιπωρηθεί από το θυλασμό. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι είναι κάτι οργανικό, ότι κάποια γυναίκα έχει πρόβλημα και ταλαιπωρείται. Μάλιστα. Ξανθή, να δούμε τώρα πόσο καλό μπορεί να κάνει ο θυλασμός και στη σχέση ανάμεσα στη μητέρα και το παιδί. Διότι όλοι γνωρίζουμε τα ωφέλη όσον αφορά την υγεία του παιδιού από το μητρικό γάλα. Νομίζω ότι ούτως ή άλλως και οι εταιρείες δεν έχουν καταφέρει να παρασκευάσουν ένα γάλα το οποίο έχει όλες αυτές τις βιταμίνες και τα θετικά στοιχεία. Όσο και να προσπαθούν. Μια εταιρεία δεν μπορεί με τίποτα που έχει το μυτρικό γάλα. Να αντικατασταθεί το μητρικό στοιχείο. Πέρα από αυτό όμως, τι μπορεί να προσφέρει ο θυλασμός? Νομίζω από προσωπική μου άποψη σαν μητέρα, ένιωσα ότι έγινα μαμά μόνο όταν με ακούμπησε το μωρό μου, δηλαδή αγκαλιά και με χάιδεψε. Τότε πραγματικά ένιωσα την απόλυτη μητρότητα. Ήταν κάτι δηλαδή που δεν θα σταμάταγε εύκολα για μένα. Υπάρχει πάντα πόλεμος γύρω από τους γύρω σου. Το μωρό σίγουρα πεινάει, το μωρό είναι αδύνατο, φταίει ο θυλασμός, το μωρό είναι χοντρό, φταίει ο θυλασμός, το μωρό κλαίει, φταίει ο θυλασμός, και δεν κλαίει, πάλι φταίει ο θυλασμός. Πρέπει να έχουμε τα αυτιά μας λίγο κλειστά και να ακολουθούμε λίγο το ενστικτό μας, αυτό που θέλουμε. Δηλαδή, όταν θύλαζα το μωρό, δεν άκουγα τίποτα γύρω μου. Έπρεπε δηλαδή να είμαι συγκεντρωμένη σε αυτό. Δεν μπορούσε κανείς να μου πει ότι αυτό που κάνω είναι λάθος. Αλλά πρέπει όμως μία μαμά να είναι προετοιμασμένη από την εγκυμοσύνη ακόμα ότι θέλει πραγματικά να θυλάσει το μωρό της. Και ότι κανείς δεν μπορεί να της επιβάλλει ότι αυτό που κάνει είναι λάθος. Τώρα ευτυχώς έχει βγει λίγο από τους ειδικούς ότι τουλάχιστον πρέπει να θυλάσετε τους 6 πρώτους μήνες της ζωής. Γιατί ερχόταν κορίτσια και μου λέγανε εντάξει, θύλασα 2 μήνες, είμαι ικανοποιημένη. Θύλασα 3 μήνες και είμαι ικανοποιημένη. Ευτυχώς έχει γίνει λίγο έχει βγει από τον Lifespan και λέει ότι θυλάστε τουλάχιστον 6 μήνες και προσπαθούν μετρώντας μερικές τις μέρες πότε θα περάσει το εξάμηνο για να μπει στέρεα τροφή για να απελευθερωθούν. Όχι, δεν είναι βάσανο ο θυλασμός. Είναι μια ανάγκη και το μωρό έχει ανάγκη από την αγκαλιά της μαμάς. Ο θυλασμός δεν είναι μόνο τροφή. Είναι πολλά, είναι συναίσθημα, είναι πολλά το μωρό. Δεν είναι ανάμεσα στη μητέρα και στο παιδί. Δηλαδή αυτό το συναίσθημα που γίνεται δεν περιγράφεται έτσι με λόγια. Δηλαδή τη στιγμή που θυλάζεις δεν υπάρχει κάτι άλλο γύρω σου. Αυτό όμως ισχύει για όλες τις φορές που θυλάζεις, γιατί αν σκεφτώ τώρα ότι θα πρέπει να ξυπνήσεις μέσα στα χαράματα να θυλάσεις το παιδί, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να είναι ωραία αυτή η σχέση. Δυστυχώς υπάρχουν μαμάδες πραγματικά που μου λένε ότι το παιδί δεν ξύπναγε μες στη νύχτα. Εμένα ξύπναγε 1, 2 και 3 ώρες το αργότερο, δηλαδή ξύπναγα συνέχεια. Εκεί θέλουμε τη βοήθεια του μπαμπά.
Τι θέλω να πω στους μπαμπάδες καταρχήν. Έρχονται μπαμπάδες που είναι ιδρωμένοι, που είναι δεν μπορώ, δεν κάνει το μωρό, δεν κοιμάται. Θέλουμε οι μαμάδες να βάλουν τους μπαμπάδες να συμμετέχουν. Από την εγκυμοσύνη, από την αρχή, έλα να νιώσουμε το μωρό, έλα να πάμε στο γιατρό, να δούμε έναν υπέρηχο μαζί. Δεν μπορεί ξαφνικά ένας πατέρας να μπει ξαφνικά στο λούκι ότι έγινα μπαμπάς, πρέπει να ξυπνήσω το βράδυ. Πρέπει να μάθουν, να πηγαίνουν και αυτοί στα μαθήματα του ανώδυνου, να δούνε κάποια πράγματα, να ενημερωθούν, τι θα περάσει η γυναίκα τους, οι ορμονικές διαταραχές που θα έχει μετά, πόση βοήθεια χρειάζεται. Πρέπει να συμμετέχουν. Δόξα τω Θεώ, εντάξει, εμένα μου έτυχε ένας καλός σύζυγος, ξυπνούσε και ξυπνάει ακόμα, γιατί έχουμε ένα μωρό που δεν είναι ακόμα καλά σε ύπνο. Βέβαια, πρέπει όλοι οι μπαμπάδες να συμμετέχουν σε αυτό. Θέλουν πολύ βοήθεια οι μαμάδες για να πετύχουν θυλασμό. Όχι μόνο από τους μπαμπάδες και μετά και από τις μαμάδες, αδερφές, όποιον βρείτε, πραγματικά πιάστε το να σας βοηθήσει. Εγώ θέλω να σταθώ λιγάκι σε κάτι που είπε η Ξανθή. Λοιπόν, να δείτε τι ωραίο γίνεται. Είπε η Ξανθή ότι μόλις μου άγγιξε το μωρό, εγώ άρχισα να τα αγαπάω. Ήθελα να το θυλάσω. Συμβαίνει κάτι πολύ όμορφο με τη φύση. 3 φορές στη ζωή μας, 3. Από τις λίγες φορές στη ζωή μας παράγεται μία ορμόνη, η οξυτοκίνη, που είναι η ορμόνη της αγάπης. Αυτή η ορμόνη παράγεται όταν γεννάμε, στον τοκετό, παράγεται όταν γονιμοποιούμαστε εμείς οι γυναίκες και παράγεται και όταν το μωρό μας αγγίζει μόνο, χωρίς να έχει θυλάσει ακόμη, μας αγγίζει στο στήθος και παράγεται αυτή η ορμόνη που είναι η ορμόνη της αγάπης. Φανταστείτε λοιπόν τι έχει κάνει η φύση για να μας προετοιμάσει πάρα πολύ καλά στους διάφορους ρόλους που έχουμε εμείς οι γυναίκες. Και το δεύτερο που θα ήθελα να πω, έχουν πάρα πολύ δίκιο. Τα κορίτσια, τα πιο πολλά, οι πιο πολλές μανούλες, σταματάν τον θυλασμό, βρίσκουν εμπόδια. Πρώτον από εμάς τους επαγγελματίες υγείας και κατά δεύτερον γιατί δεν έχουν υποστήριξη μέσα στο σπίτι. Δεν γίνεται να θέλει μία μανούλα να θυλάσει, να δει πώς είναι αυτό το πράγμα, γιατί κακά τα ψέματα, τα σημερινά κορίτσια ενημερώνονται πάρα πολύ και από το ίντερνετ και από βιβλία, πράγμα που δεν το έκαναν οι παλιές γενιές. Και τι γίνεται, με το που πάνε στο σπίτι έρχεται μία μαμά παρεμβατική, όχι, δεν θέλω να κουραστεί η κόρη μου, έρχεται ένας μπαμπάς που μάλλον δεν είναι τόσο έτοιμος να δει πώς είναι η γυναίκα του όταν θυλάζει, να την δει ακόμη και σε αυτόν τον ρόλο που είναι πάρα πολύ τρυφερός, και έρχεται μετά και ο περίγερος, οι φίλες, μα κόψατε τον καφέ, μα δεν θα πάμε μια αγορά. Δεν γίνεται έτσι. Είναι ένας ρόλος φανταστικός που καλείται να τον παίξει για πολύ λίγο διάστημα. Δεν θα θυλάζει δάκι μια ζωή, έστω και 3 χρόνια και 2 χρόνια, γιατί 3 χρόνια είναι το ανώτερο που λέει η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας. Εμείς θέλουμε από 6 μήνες το λιγότερο και όσο πάει περισσότερο. Ούτως ή άλλως μετά τους 6 μήνες αραιώνει ο θυλασμός, αραιώνουν τα γεύματα. Θα την απασχολήσει αυτή τη μανούλα και 2 ώρες αυτό το μωρό. Δεν έγινε δα και τίποτα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί σας λέω ξεκινάει με την ορμόνη της αγάπης και από εκεί και πέρα έρχεται και η επαφή, έρχεται και το δέσιμο και στο φινάλε όλοι δεν αγαπιόμαστε με μια επαφή, δεν αγαπιόμαστε με ένα χάιδεμα. Δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από το να πάρεις ένα μωρό, να το βάλεις στην αγκαλιά και έτσι θα σου έρθει πάρα πολύ αγάπη και θα δώσεις και θα πάρεις. Μέχρι την ηλικία των 3 μου είπες? Μέχρι την ηλικία των 3. Η Χριστίνα θύλασε. Βασικά ναι, θυλάζω ακόμα, είναι 30 μηνών, θυλάζω ακόμα. 30 μηνών. Ναι, σχεδόν 3 ετών. Θυλάζω ακόμα και το πάμε να αποθυλάσει φυσιολογικά, φυσικά, όποτε θέλει εκείνο, χωρίς πίεση δηλαδή. Ζητάει τώρα να θυλάσει? Βεβαίως. Έχεις αγοράκι, κοριτσάκι? Αγοράκι. Να σου ζήσει. Το δεύτερο. Βεβαίως ζητάει και ο θυλασμός δεν είναι μόνο θρέψη. Είναι ψυχική θρέψη. Είναι έτσι ακριβώς, πάνω απ' όλα. Είναι φυσικός δεσμός, είναι ομφάλιος λόρος μετά τη γέννα. Το παιδί γεννιέται στο περιβάλλον της μητέρας, ακούει την καρδιά της, έχει τις μυρωδιές της. Αυτό δεν πρέπει να σταματήσει αφού βγει από το σώμα της. Συνεχίζει να είναι στο σώμα της. Γι' αυτό λένε αποκλειστικός θυλασμός, χωρίς τίποτε άλλο, ούτε τσάγιο, ούτε νερό, ούτε 6 μήνες. Τουλάχιστον 1 χρόνο θυλασμός και όσο μετά μπορεί μια μητέρα και ένα παιδί και όσο θέλει μια μητέρα και ένα παιδί. Γιατί είναι μια σχέση αμφίφλευρη της μητέρας και του παιδιού. Κάθε παιδί είναι διαφορετικό και κάθε μητέρα. Όπως βολεύει δηλαδή κάθε οικογένεια, κάθε ζευγαράκι, ας πούμε, μάνας παιδιού, έτσι πηγαίνει. Τα θυλαστικά γενικώς δεν είναι σχεδιασμένα να πίνουν γάλα εκτός της μητέρας τους. Οποιοδήποτε θυλαστικό, μόλις σταματήσει από γαλακτιστή, ας πούμε, από τη μητέρα, σταματάει να πίνει γάλα. Μόνο ο άνθρωπος συνεχίζει. Οπότε, καλό είναι ο μητρικός θυλασμός να συνεχίζεται όσο πιο πολύ γίνεται πέραν του έτους. Όσο πάει. Έτσι, ναι. Γιατί έχει
τα συστατικά τα οποία είναι σχεδιασμένα για το ανθρώπινο γένος. Είχε σκεφτεί, ήξερες από την αρχή μάλλον ότι θα θυλάσεις το παιδάκι σου? Ήθελα πάρα πολύ από την αρχή, από το πρώτο παιδί ήθελα πάρα πολύ. Στο πρώτο παιδί βρήκα δυσκολίες και αυτό με έκανε περισσότερο να ψάξω, να ενημερωθώ, να διαβάσω βιβλία, πιο πολύ ξένη βιβλιογραφία. Γιατί τώρα τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να υπάρχει ελληνική βιβλιογραφία βασισμένη μόνο σε αυτό. Και έτσι κατάφερα στο δεύτερο να είναι πολύ πιο εύκολα και απλά τα πράγματα, να μην κλειστώ μέσα όπως είχα κλειστεί στο πρώτο και όπως πολλές μητέρες κλείνονται όταν καλούνται να θυλάσουν ένα παιδί, γιατί θεωρούν ότι ο θυλασμός είναι ταμπού, ότι πρέπει να γίνεται την τάδε στιγμή, ας πούμε, όχι, εγώ φοράω το μωρό σε ένα μάρσιπο, κυκλοφορώ στην αγορά, θέλει να θυλάσει, το θυλάζω εκείνη τη στιγμή, δεν φαίνεται τίποτα, δεν ενοχλεί κανέναν. Κάποια τέτοια πράγματα μέσα από μια κοινωνία θυλαζουσών μητέρων που είναι, ας πούμε, και η ομάδα, τα μαθαίνει μια νέα μαμά, βλέπει ότι δεν την κλείνει μέσα στο σπίτι, ψωνίζεις κάλλιστα με το καροτσάκι στο σούπερ μάρκετ, κουβαλώντας το παιδί το οποίο θυλάζει μέσα στο σλίνγκ και δεν φαίνεται απολύτως τίποτα. Δεν χρειάζεται να κλειστεί μέσα μια μαμά για να θυλάσει. Είναι μεγάλο πρόβλημα, συγγνώμη που διακόπτω αυτό. Είναι πολλές οι μαμάδες που θέλουν να αποθυλάσουν γιατί νομίζουν ότι δεν μπορούν να βγουν έξω να πιούν έναν καφέ με το μωρό. Γιατί πραγματικά ντρέπονται. Υπήρξαν μαμάδες βέβαια που κάνανε παράπονα ότι τις διώχνανε και από μαγαζιά ή τους λέγανε πηγαίνετε στην τουαλέτα. Αυτό ήταν κάτι απαράδεκτο. Φυσικά που ξεσηκωθήκαμε όλοι, δεν μπορεί κάποιος να σου πει πήγαινε στην τουαλέτα να φάει το παιδί, γιατί αντίστοιχα θα μπορείς να πεις και σε έναν μεγαλύτερο πάρε το πιάτο σου και πήγαινε στην τουαλέτα να φας. Δεν είναι κάτι φυσικό αυτό που έλεγε. Πότε έγινε ταμπού ο θυλασμός τελικά, Μαρίνα, πότε έγινε ταμπού? Ταμπού. Γιατί εξαρτάται ανάλογα τις κοινωνίες, Σοφία μου, εξαρτάται ανάλογα τις κοινωνίες. Κοιτάξτε να δείτε τι έγινε τώρα. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τι έγινε? Απενεχοποιήθηκε ο θυλασμός. Παλιά, όποια γυναίκα έβγαινε με το στήθος έξω σε δημόσια θέα, την έπιαναν στο αυτόφορο. Πλέον απενεχοποιήθηκε. Όλες οι γυναίκες είναι ελεύθερες να βγουν έξω. Το κακό ποιο είναι? Εξαρτάται ανάλογα με την κοινωνία. Βλέπουμε όλες οι βόρειες χώρες δεν έχουν κανένα πρόβλημα το να έρθουν, να είναι στο αεροδρόμιο, στο τρένο, βγάζουν το στήθος και θυλάζουν. Εδώ οι Έλληνες, οι Μεσόγειοι μάλλον, οι πιο πολλοί Μεσόγειοι λαοί, είμαστε λίγο κλειστοί σε αυτό. Δεν μπορούμε εύκολα να δεχτούμε αυτό το πράγμα. Και κάτι άλλο που ήθελα να πω, τα σλίνγκ, αυτά οι μάρσιποι που έχουν βγει, δεν έχουν βγει για να τα παίρνει έγκυος στη βόλτα και να κάνει τη βόλτα ή να βγαίνει το lifestyle, έχει ο μπαμπάς το μάρσιπο το μωρό. Οι μάρσιποι ανακαλύφθηκαν από μανούλες από την Αφρική, γιατί έχουν μια μαντήλα και συνέχεια θυλάζουν τα μαυράκια. Οι Εσκιμόοι το ίδιο, έχουν μια γούνα από ένα δέρμα ζώο και θυλάζει το Εσκιμοάκι. Τι να σας πω, οι Μεξικάνες το ίδιο και είναι χαζουμάρα εδώ στην Ελλάδα και ειδικά εδώ στα Γιάννα που το έχω δει και λένε κοίτα να δεις, αυτήν ήρθε εδώ και θυλάζει. Μα δεν γίνεται, όπως εμείς θέλουμε να φάμε, αυτό που λέει και η Ξανθή, θέλει να φάει και το μωρό. Και το πιο φυσιολογικό έχει αρχίσει και μας φαίνεται πάρα πολύ άσχημο. Ενώ έχει απελευθερωθεί η γυναίκα. Δεν ξέρω σε αυτό το πράγμα γιατί θέλει να είναι έτσι. Η Μεσόγεια γυναίκα, γιατί σας λέω άλλες και αλλού δεν ισχύει και δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Το πιο συχνό ερώτημα που σας κάνουν στην ομάδα οι γυναίκες ή τουλάχιστον τα καινούργια μέλη? Δεν έχω γάλα, λένε με τη μία. Δεν έχω γάλα αρκετό. Δεν έχω γάλα, δηλαδή αυτό δεν έχω γάλα, δεν έχω γάλα. Μας έλεγε παλιά η Μαρίνα, μας έκανε μάθημα στον Ανώδυνο. Έχετε δει ποτέ καμία γάτα να τρέχει με κανένα μπιμπερό στην πλάτη? Επειδή είναι το αντίστοιχο θυλαστικό. Άρα και εσείς θα έχετε γάλα. Υπάρχουν μαμάδες που γεννάνε και κατευθείαν έχουν γάλα. Αυτές είναι υπερτυχερές. Υπάρχουν μαμάδες όπως ήμουνα και εγώ που παιδεύονται να κατεβάσουν γάλα. Αλλά όλες θα κατεβάσουμε γάλα γιατί είναι η φύση που θα το κάνει. Το παιδί πρέπει να φάει. Αλλά άλλοι θέλουν λίγο πέδεμα, λίγο παραπάνω. Το δεν έχω γάλα είναι μια ερώτηση και μια τέτοια που θα την αναλύουμε κάθε φορά. Δηλαδή με μια καινούργια έγκυο που θα γεννήσει. Έχουμε την έγκυο στην ομάδα. Με το που έρχεται η ώρα που θα γεννήσει, κατευθείαν δεν έχω γάλα. Το κακό είναι να απελπίζονται και να μην ζητάνε βοήθεια. Αυτό είναι το χειρότερο για μας. Υπομονή και επιμονή δηλαδή, τουλάχιστον για να έρθει το γάλα. Για μας είναι το χειρότερο το να μην μας ρωτήσει ένα μέλος μετά Ξανθή η Χριστίνα τι να κάνω και να ψάχνει άλλους τρόπους και να αποθυλάσει με τη μία. Για μας είναι σκότωμα. Το παίρνουμε δηλαδή λίγο προσωπικά. Πώς μπορεί να καταλάβει μια μητέρα ότι έχει χορτάσει το μωρό της? Πρώτα απ' όλα, παρένθεση αυτό που εξανθεί με το γάλα, έρχεται το γάλα. Μέχρι να έρθει το γάλα υπάρχει το πρωτόγαλα. Το οποίο είναι το πιο σημαντικό
να το πάρει το παιδί, γιατί είναι το φυσικό του εμβόλιο από τη φύση, που το καλύπτει μόλις γεννιέται. Λοιπόν, το πότε να χορτάσει τα μωρά δεν είναι θέμα μόνο πείνας, δηλαδή στο θυλασμό. Το μωρό μπορεί να νιώθει ανασφάλεια, μπορεί να νιώθει οτιδήποτε και να θέλει να θυλάσει. Το παιδί θα αποκοιμηθεί στο στήθος όταν είναι νεογέννητο, είναι το φυσιολογικό ότι θα κοιμηθεί στο στήθος, θα ξυπνήσει. Άλλα παιδιά θα ξυπνήσουν σε μισή ώρα, άλλα παιδιά θα ξυπνήσουν σε 1 ώρα, άλλα μωρά θα ξυπνήσουν σε 2 ώρες. Κάθε μωρό είναι διαφορετικό. Θα ξαναπάει στο στήθος. Αυτή είναι η αρχή του θυλασμού. Όποτε το παιδί κλαίει, το βάζουμε στο στήθος. Δεν έχει σημασία. Μπορεί να μην είναι καν από πείνα το κλάμα του. Μπορεί να θέλει απλώς την επαφή. Μπορεί να διψάει ένα παιδί και να θέλει να πάει στο στήθος. Δεν πίνει νερό. Έχουμε λίγο στο μυαλό μας εδώ στην Ελλάδα, συγγνώμη που διακόπτω, ότι τα παιδιά πάντα πεινάνε. Έχουμε αυτό το σύνδρομο της κατοχής ακόμα. Ότι με το που κλαίει το παιδί, γι' αυτό και κατευθείαν όλοι σου λένε πεινάει, δώσ' του λίγο ξένο γάλα, δώσ' του φόρμουλα, σκονόγαλο. Γιατί έχουμε στο μυαλό μας συνεχώς ότι πεινάει ρε παιδί μου. Και επειδή δεν βλέπουμε, δεν είναι διαφανές στο στήθος μας να δούμε πόσο γάλα κατεβάζει. Αυτό που σας έλεγα. Δεν είναι δηλαδή, άμα είχε μια γραμμαριομηχανή απ' έξω, θα ήταν όλοι καλυμμένοι ότι τελικά ναι, όντως τρώει. Από τη στιγμή που ένα μωρό παίρνει βάρος, βρέχει πάνες καθημερινά, σημαίνει, και έχει πρόσληψη βάρους, σημαίνει ότι χορταίνει. Όταν βλέπεις ότι ένα μωρό παίρνει βάρος. Μαρινά, σου έχουν τύχει κυρίες στο νοσοκομείο να γεννάνε και να λένε την αρχή ότι δεν θέλουν να θυλάσουνε? Αμέ. Και? Δεν υπάρχει περίπτωση. Το λένε σε λάθος άνθρωπο. Το λένε σε λάθος άνθρωπο. Καταρχήν, κοίτα να δεις, το συζητάω έτσι, γιατί μπορεί η άλλη να έχει ένα πρόβλημα υγείας που δεν το ήξερα, δεν μας το είχε πει. Τότε ναι, το σέβομαι και πάλι θα το συζητήσω, γιατί σε πάρα πολύ λίγες ασθένειες αντινδείκνυται ο μητρικός θυλασμός. Οι πιο πολλές γυναίκες μπορούν να θυλάσουν. Τώρα πλέον έχουν αρχίσει και θυλάζουν και οι γυναίκες που έχουν AIDS. Που παλιά δεν γινόταν αυτό. Και τελευταία μπορούν ακόμη και αυτές. Οπότε θα συζητήσω πρώτα αυτό. Αν μου πούν ότι υπήρχε ένας λόγος που βρήκε δυσκολία από κάποιον επαγγελματία υγείας, αν μου πει ότι δεν είχε υποστήριξη στο περιβάλλον, ή να μου πει ότι κάτι δεν της άρεσε, θα το συζητήσω. Αν δηλαδή ήταν από ψυχολογικούς λόγους που δεν θέλει να θυλάσει, δεν υπάρχει περίπτωση, θα το λύσουμε και θα θυλάσει. Τώρα υπάρχουν και άλλοι λόγοι, όπως είναι η αισθητική. Νομίζει η άλλη ότι δεν θα έχει καλό στήθος και μου λέει δεν θέλω να θυλάσω. Θα χαλάσει το στήθος ότι θα χαλάσει το στήθος από το θυλασμό. Μπορεί να χαλάσει το στήθος από το θυλασμό. Το στήθος απέναντίας φτιάχνει από τον θυλασμό και μπορώ να σας το πω και τα κορίτσια που έχουν θυλάσει. Επανέρχεται και επανέρχεται πάρα πολύ ωραία. Τώρα, είναι άλλες που μου λένε εγώ Μαρίνα θέλω να καπνίσω. Βεβαίως και να καπνίζουν και να θυλάζουν. Η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας τι λέει πλέον? Προτιμούμε τις μαμάδες που καπνίζουν αλλά θυλάζουν και τις προτιμούμε από τις μαμάδες που είναι καπνίστρες και δεν θυλάζουν. Οπότε γιατί να μην θυλάσουν? Δεν το συζητάω, δηλαδή εγώ θα το παλεύω πάρα πολύ και είμαι πολύ ευχαριστημένη, γιατί από τα κορίτσια που επισκέπτονται το δικό μου το ιατρείο στον Ανώδυνο το Κετό, τουλάχιστον είμαι η πρώτη μαγιά, θα τους μπει ο ψηλιασμός ότι κάτι γίνεται εδώ με τον μητρικό θυλασμό και έχω χαρά, γιατί πραγματικά θυλάζουν πάρα πολλές. Είναι μεγάλο, είναι καλό το ποσοστό. Αλλά ότι έρχονται οι γυναίκες που πραγματικά δεν θέλουν να θυλάσουν, έρχονται. Και μάλιστα έχω παρατηρήσει, τελευταία μάλιστα μου τύχε αυτό, ήταν ότι ήταν πολύ αρνητική η μαμά της για να θυλάσει η κόρη της. Με την αιτιολογία? Με την αιτιολογία ότι εγώ κουράστηκα, όταν πήγα να σε θυλάσω, το διέκοψα και καλό είναι να μην ξεκινήσεις κι εσύ, γιατί θα μας βρει πάλι το ίδιο πρόβλημα. Βλέπετε λοιπόν πώς ξεκινάμε πάλι με την υποστήριξη. Το πρόβλημα με το θυλασμό έχει ξεκινήσει από την εποχή των μαμάδων μας, όχι από οι γιαγιάδες μας. Καλά το πήγανε, δηλαδή θυλάζανε 2-3 χρόνια, θυλάζανε και το παιδί του γείτονα. Πήγαινε, ας πούμε, γειτόνισσα στο χωράφι, έπαιρνε και το δικό του το παιδί, το θύλαζε και αυτό, θύλαζε κι άλλο ένα, θύλαζε 2-3 εκεί στη γειτονιά. Οι δικές μας οι μαμάδες ξεκίνησαν το πρόβλημα. Ήταν τότε η εποχή της Επανάστασης που η γυναίκα έπρεπε να βγει για δουλειά, βγήκε το σκονόγαλα, άρχισαν οι διαφημίσεις, βγήκε η έτοιμη τροφή, δεν μαγείρευαν πολύ στο σπίτι. Είχε γίνει ένα λαλούμε εκείνη στις δεκαετίες, οπότε από εκεί ξεκίνησε το πρόβλημα και μετά. Άλλαξε η κοινωνική δομή. Το λέω δηλαδή, εγώ δηλαδή μιλάω και σαν μαμά, το λέω και στη μαμά μου ότι εσείς το ξεκινήσατε αυτός. Εμείς τώρα πάλι προσπαθούμε να το επαναφέρουμε τώρα αυτό, κακό σταμάτησε. Υπάρχουν, με συγχωρείτε, γυναίκες
που έχουν αλλάξει γνώμη για το θυλασμό από την κουβέντα που κάνετε εσείς ως μητέρες που θυλάζουν τα παιδιά τους? Πολλές μητέρες. Πόσο ικανοποιημένες αισθάνεστε και από αυτό? Πάρα πολύ. Εγώ λέω, από τη στιγμή που μπαίνει ένα μέλος στην ομάδα νέο, ή από τη στιγμή που γνωρίζω μια νέα κοπέλα που είναι έγκυος, καταφέρνω, ας πούμε, έστω και μία επιπλέον να θυλάσει, και από την εικόνα που βλέπει και από την στήριξη που του παρέχουμε και οτιδήποτε, για μένα είναι μεγάλο επίτευγμα. Είναι άλλο ένα μωράκι που πίνει το γάλα της μαμάς του και δεν πίνει φόρμουλα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Διότι είναι και αποδεδειγμένο ότι το μητρικό γάλα πρώτα απ' όλα περιέχει αυτές τις ουσίες που θα αναπτυχθεί ο εγκέφαλος του μωρού και όχι το σώμα του μόνο. Έστω και μια μαμά, αν τα βρει ακόμα με ρόδα σπαρμένα το δρόμο και είναι όλα ευχάριστα, ακόμα καλύτερα. Και προβλήματα να έχει μέσα από τη στήριξη, αν τα καταφέρει έστω μία μανούλα επιπλέον, για μας είναι πολύ μεγάλη χαρά. Είναι σαν να είναι όλες φίλες μας και ας μην τις γνωρίζουμε προσωπικά. Πολύ σημαντικό. Σοφία μου, πεις μόνο όταν κάποια τους λέει ότι δεν θέλει να θυλάσει. Το παίρνουν πολύ προσωπικά. Εάν μας, δηλαδή, έχουμε προσπαθήσει για μια κοπέλα να θυλάσει και μετά μας πει ότι δεν θα το κάνει, στεναχωριόμαστε. Δηλαδή, μεταξύ μας θα μιλάμε ώρες για αυτό το πράγμα. Γιατί να γίνει αυτό? Το ρίχνουμε εντός εισαγωγικών και λίγο πάνω μας. Μήπως εμείς όμως δεν κάναμε κάτι καλά, ξέρω εγώ. Γιατί. Δεν είναι ότι είμαστε πορωμένες που λένε μερικοί, όχι, δεν έχει να κάνει με αυτό. Απλά μας άρεσε τόσο πολύ αυτό και προσπαθούμε να το μεταδώσουμε και εμείς στις άλλες μαμάδες. Δεν ξέρω αν το κάνουμε σωστά ή όχι, αλλά αυτό που λέει η Χριστίνα από την ομάδα αυτή, από τα 300 μέλη που θα είναι τώρα, τα 400, ξέρω εγώ, που θα μαζευτούν, έστω μία να θυλάσει και να μας πει ότι με βοηθήσετε, πραγματικά για μας είναι ανακούφιση. Και κάτι άλλο, ότι στην ομάδα συμμετέχουν τα μέλη, δεν είμαστε εμείς που. Δηλαδή, μια άλλη μαμά, η Ξανθία με θύλασε, θα πει την άποψή της σε μια κοπέλα που έχει μια απορία. Ναι, ό,τι ξέρουμε. Η Γιάννα με θύλασε, θα έρθει. Έτσι. Θα δει ένα post που κάνει μια κοπέλα ότι ξέρεις, έχω αυτό το πρόβλημα, θα απαντήσει ένα άλλο μέλος και θα πει: αχ, και εγώ το είχα το πρόβλημα και το αντιμετώπισα με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, αυτό το δέσιμο είναι πάρα πολύ όμορφο και το χρειάζονται οι γυναίκες. Γιατί κάπου πρέπει να απευθυνθούν όταν οι φίλοι τους, η γειτόνισσα τους, η γιαγιά τους, η μαμά τους δεν θυλάσσαν και δεν μπορούν να τις απαντήσουν. Και είναι ωραίο να βλέπουν ότι υπάρχουν και άλλες μητέρες στην ίδια φάση που ξυπνάνε κάθε 2 ώρες το βράδυ. Που νομίζω ότι με το μπουκάλι νομίζω ξυπνάς, γιατί με το θυλασμό δεν πολύ ξυπνάς. Έχεις το μωρό δίπλα και το βολεύεις χωρίς να ανοίξεις μάτια καν, από το να σηκωθείς και να βράζεις νερά και μπουκάλια. Να καταλάβουν ότι δεν είναι μόνο το δικό τους μωρό που κάνει έτσι ή περνάει κάποιο άλμα ανάπτυξης και θυλάζει όλη μέρα. Είναι και όλα τα μωράκια και τις φίλες μου το μωράκι, να και εκείνη το μωράκι τα ίδια έκανε. Οπότε χαίρονται και λένε: ωραία, κάνω το φυσιολογικό, πάω καλά. Και συνεχίζουμε. Ναι, εμείς απαντάμε, αυτό ήθελα να πω, ότι ό,τι ξέρουμε, δεν είμαστε ειδικοί, δεν είμαστε λόγω εμπειρίας. Ναι, λόγω εμπειρίας. Αυτό που ξέρω θα το απαντήσω. Αν δεν ξέρω θα απαντήσει η Χριστίνα, αν δεν ξέρει η Χριστίνα και εγώ θα απαντήσει κάποια άλλη μαμά. Δεν είναι ότι θα απευθυνθεί κάποιος σε μένα ή στη Χριστίνα, πες μου αυτό. Δεν απευθύνονται σε κάποιον ειδικό, σε κάποιον πιστοποιημένο, απευθύνονται σε μία μαμά που άμα ξέρει θα απαντήσει τελικά, όπως και σε μία συζήτηση που θα κάναμε από κοντά. Μαρίνα, αναφέρθηκαν προηγουμένως οι κοπέλες για το πόσο βοηθούν οι άντρες σε όλο αυτό με το μωρό. Εσύ σαν ΜΕΑ τι έχεις να πεις? Συμμετέχουν τελικά οι άνδρες? Οι καινούργιοι μπαμπάδες είναι καταπληκτικοί. Ναι. Είναι καταπληκτικοί. Δεν είναι η εποχή του μπαμπά του δικού που παράδειγμα. Όλες οι ηλικίες? Είναι οι πιο νέοι? Οι πιο νέοι, όχι, πλέον όλες οι ηλικίες. Από ό,τι έχω παρατηρήσει, γιατί έχω μεγάλη ποικιλία εγώ στις ηλικίες εκεί στα μαθήματα που τους κάνω, οι καινούργιοι μπαμπάδες είναι καταπληκτικοί και πολύ τους χαίρομαι. Βοηθάν πάρα πολύ, θέλουν να είναι στον τοκετό τους. Και οι πιο πολλοί μου λένε: αχ Μαρίνα, που ήταν μέσα στον τοκετό, Μαρίνα μου λένε θέλω και να το θυλάσω, γίνεται? Δηλαδή το ζουν τόσο ωραία, γιατί τους έρχεται πολύ φυσικά ο τοκετός και αμέσως μετά ο θυλασμός. Τρελαίνονται, θέλουν και αυτοί μακάρι μου λένε να μπορούσα να θυλάσω. Εγώ μένω κατάπληκτη πάντως με τους καινούριους μπαμπάδες και πολύ τους χαίρομαι. Και δεν είχα ξαναδεί ποτέ στα Γιάννα τόσα πολλά καροτσάκια που να τα σμπρώχνουν οι μπαμπάδες. Και μου κάνει πολύ καλή πλέον. Πλέον είναι πολύ συνηθισμένη. Παλιότερα δεν το βλέπαμε. Τσακωνόμαστε, ποιος σας μπρώξει. Ποιος σας μπρώξει το μόνο. Ναι, είναι καταπληκτική η καινούργια μπαμπάδες. Πάνε, αλλάζουνε ή μένουν μόνο στα καλά και τα ευχάριστα? Βασικά, αυτό που είπα στην αρχή, ότι σε μένα πώς με βοήθησε ο άντρας μου στις αρχές που το μωρό ξύπναγε 1-2-3 ώρες, είχε αναλάβει αποκλειστικά το άλλαγμα. Δηλαδή, εγώ θύλαζα, αυτός άλλαζε. Γιατί για τις νέες μαμάδες που δεν ξέρουν ότι κάθε φορά που θυλάζει κάνει και κακά. Οπότε ξύπνα για 1-2 ώρες και αυτός μαζί μου και άλλαζε μωρό, εγώ θύλαζα, αυτός σηκωνόταν άλλαζε. Αυτό θέλω να πω, όταν είναι προετοιμασμένος ότι τι μας περιμένει, το έχει στο μυαλό του, δεν του έρχεται ξαφνικά. Θέλω να πω,
άμα το έλεγα ξαφνικά, ούψ, ήρθα να θυλάσω και δεν τον είχα πάρει ποτέ να δει έναν υπέρηχο, είχε μπει και στον τοκετό και αυτός του. Ήταν, δηλαδή γι' αυτό δεν ήταν κάτι που δεν θα ερχότανε. Οπότε είχε στο νου του το μωρό. Και ακόμα τώρα το ακούει. Και τότε δηλαδή το είχε στο νου του. Και του λέγανε όλοι καλά. Εσύ δεν ακούς ούτε βόμβο να πέσει έξω από το σπίτι. Ξέρω εγώ το μωρό πώς θα ακούσει, δεν ξέρω. Λέει το μωρό. Και το μωρό μόνο ακούει. Αν εγώ του μίλαγα δεν θα με άκουγε. Το μωρό όμως κύχνα έκανε, σηκωνότανε. Η πάνα είναι πολύ βασική να σε βοηθάει ο μπαμπάς. Πλέον στις παρέες που κάνουμε, όλοι οι μπαμπάδες αλλάζουν πάνες. Είναι σημαντικό. Επιπλέον... Δεν μπορεί να περιμένει ο πατέρας πότε θα γυρίσει η μαμά στο σπίτι να αλλάξει ένα μωρό. Και επιπλέον οι πατεράδες, οι άντρες είναι πιο υποστηρικτικοί στον θυλασμό από ότι οι γυναίκες, ας πούμε, που δεν έχουν γεννήσει ή δεν έχουν θυλάσει. Βλέπεις ότι οι άντρες που συναντάς και συνδιαλέγεσαι καθημερινά είναι πιο υποστηρικτικοί. Το θεωρούν αυτό που είναι, φυσιολογικό. Και τρελαίνονται κιόλας στη συζήτηση. Ναι, εντάξει, δεν θυλάζει, φυσικό είναι, ό,τι καλύτερο είναι. Δεν θυλάζω, τρελαίνονται. Τι δεν θυλάζει, τι πάει να πει δεν θυλάζει και τι. Να κάνω μία συμπλήρωση σε αυτό. Τι έδειξε στην Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, τι έδειξε μία έρευνα για τους μπαμπάδες. Για κάμποσους μήνες άλλαζαν τις πάνες αποκλειστικά μόνο οι μαμάδες, έκαναν μπανάκι τα μωράκια μόνο οι μαμάδες. Και για άλλους αντίστοιχους μήνες τα έκαναν μόνο οι μπαμπάδες, την αλλαγή της πάνας και το λυσιματάκι τους, το λουσιματάκι τους το βράδυ. Η έρευνα απέδειξε ότι τα μωρά που τα έπλαιναν οι μπαμπάδες ήταν πολύ πιο ευτυχισμένα. Τι εννοούμε ευτυχία? Κοιμόντουσαν καλύτερα, ήταν πιο ήρεμα, ήταν πιο ενεργητικά στα χάδια, στα φυλάκια, σε γκριμάτσες, όλα αυτά. Έτρωγαν πολύ καλύτερα, έβρεχαν τις πάνες τους πολύ καλύτερα, που αυτό σημαίνει ότι μεγάλωναν και πολύ καλύτερα. Και αυτό γιατί? Γιατί μπορεί, ακούν έναν άνθρωπο που τους αγαπάει όλο το 24ωρο ή κάποιες ώρες, πόσο κάθεται ο μπαμπάς στο σπίτι, αλλά που ποτέ δεν τα έχει αγγίξει. Οπότε με το που τα αγγίζει ο μπαμπάς στα μωρά, τα μωρά γίνονται και αυτά ευτυχισμένα. Είναι αυτό που σας είπα και πριν, είναι η επαφή. Πρέπει να έχουμε την επαφή. Γιατί το μωρό μέσα στη μήτρα κάνει αυτό το πράγμα. Συνέχεια χαϊδεύει τη μαμά του. Μυρίζεται ότι υπάρχει κι άλλος άνθρωπος που τα αγαπάει. Αυτός είναι ο μπαμπάς τους. Και ο μπαμπάς με το που αρχίσει και αυτός και τα αγγίζει, βοηθάει να αλλάζουν την μπάνα, να τα κάνουν μπανάκι ή μασαζάκι. Τα μωρά είναι πολύ καλύτερα. Πολύ πιο ευτυχισμένα. Κορίτσια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ. Και να σας ζήσουν τα μωράκια σας. Με το καλό να έρθει και το αγοράκι. Δεν ξέρουμε τι θα είναι. Έχουμε ένα αγοράκι, αλλά δεν ξέρουμε τι θα είναι αυτό. Ό,τι και να είναι, με το καλό να έρθει. Μακάρι, ό,τι να είναι. Ήθελα να συζητήσουμε πάρα πολλά ακόμα. Μαρίνα, θα μου δεσμευτείς στον αέρα ότι θα έρθεις, γιατί ήθελα να πούμε για τον ανώδυνο τοκετό, για γυμναστική και εγκυμοσύνη, για κατάθλιψη, εγκυμοσύνη και μετά την εγκυμοσύνη. Πολύ ευχαριστώ. Οπότε ένα άλλο βράδυ να έχουμε χρόνο κι άλλο. Αν μπορώ μόνο να πω κάτι, Σοφία μου, εγώ θέλω να πω το εξής σε όσους μας ακούνε. Η φύση τα έχει φτιάξει όλα με Σοφία. Το μητρικό γάλα αυτή τη στιγμή είναι το μόνο προϊόν πάνω στη φύση, πάνω στην πλάση, που δεν έχει κανένα μειονέκτημα. Αυτό το σκεφτούμε λιγάκι όλοι μας. Ωραία. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τη σελίδα στο Facebook για να σας βρουν οι κυρίες που σας άκουσαν σήμερα. Είναι μητρικός θυλασμός και μητρότητας Ιωαννίνων. Αν το πατήσουν δηλαδή στην ανέβρεση, θα τους βγάλει κατευθείαν σε αυτό. Ωραία. Μαρίνα, εσένα μπορούν να σε βρουν στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Εμένα στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, στα μαθήματα της προετοιμασίας των γονέων. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ να σας ευχηθώ. Ευχαριστούμε πολύ.